γιατί χάρη σε αυτούς, στους συνεργάτες τους, στους αναδόχους, στους συντηρητές, στους εργάτες, στους αρχαιολόγους, έγινε πραγματικά αυτή η μεταμόρφωση της Εκκλησίας της Μεγάλης Παναγιάς, της Κοιμήσεως της Θεοτόκου. Έχουμε μεταξύ μας ευτυχώς αρκετά παιδιά. Είμαι σίγουρη ότι αυτοί δεν θυμούνται την Εκκλησία χωρίς τα ιτριώματα. Από το 2016 μέχρι πριν από λίγο καιρό, η Εκκλησία ήταν ένα εργοτάξιο, καθώς το κέλυφός της είχε πληγεί ιδιαίτερα από γεωλογικά και σεισμικά φαινόμενα. Σήμερα βρισκόμαστε σε μια εντελώς άλλη εικόνα, η οποία όμως δεν απέχει πολύ από την αρχική της. Οι υπηρεσίες του Υπουργείου Πολιτισμού, με ιδιαίτερο σεβασμό, απέδωσαν και αποκατέστησαν την Εκκλησία έτσι όπως ήταν όταν δημιουργήθηκε. Συγχρόνως όμως, η έρευνα της Εφορίας Αρχαιοτήτων Γρεβενών απέδειξε ότι κάτω από αυτή την εκκλησιά υπήρχε μία προημότερη και έτσι μπορούμε να δικαιολογήσουμε και διάφορα αρχιτεκτονικά στοιχεία τα οποία σε άλλη περίπτωση μας ξένιζαν. Το χαρακτηριστικό αυτής της εκκλησίας είναι τα χρώματα, είναι η ζωντάνια της. Είναι ο πλούτος της, ο οποίος βεβαίως μαρτυρεί τον πλούτο της κοινότητας αυτής όταν την δημιούργησε. Για το Υπουργείο Πολιτισμού, για την Αρχαιολογική Υπηρεσία, για όλους εμάς η απόδοση ενός μνημείου στην τοπική κοινωνία είναι μια μέρα μεγάλης χαράς. Πολύ περισσότερο όταν η απόδοση της Μεγάλης Παναγιάς γίνεται σήμερα, ανήμερα το 15 Αύγουστο, στη γιορτή της Θεοτόκου, της πάνσευτης αυτής μορφής της Ορθοδοξίας, που έχει συνδυαστεί με όλο τον ελληνισμό, με όλους τους αγώνες των Ελλήνων απανταχού της γης, με το έθνος. Σεβασμιότατε, θα ήθελα να επισημάνω ότι το Υπουργείο Πολιτισμού δεν θα μπορούσε να φέρει σε πέρας αυτό το έργο εάν δεν ήταν η Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας. Και στο πρόσωπο του σημερινού Περιφερειάρχη, του Γιώργου Αμανατίδη, θα ήθελα να ευχαριστήσω και τους προκατόχους του, αλλά και τις υπηρεσίες της Περιφέρειας, ιδιαίτερα τη Διαχειριστική Αρχή, γιατί χάρη στα χρήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και να μην το ξεχνάμε αυτό, έγινε και αυτό το έργο και πολλά άλλα μεγάλα έργα που γίνονται στην πατρίδα μας. Αυτό ας το θυμόμαστε. Ας θυμόμαστε ότι είμαστε ευτυχείς που ανήκουμε στην ευρωπαϊκή οικογένεια. Έξω από την Ευρώπη θα ήταν μια άλλη Ελλάδα. Χρόνια πολλά σε όλους. Υγεία και δύναμη. Η Παναγία, βοήθεια και δύναμη σε όλους εσάς και στις οικογένειές σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ, βοήθειά μας. Αύριο πρώτο Θεός, η πρώτη πλέον επίσημη Θεία Λειτουργία μέσα στο ναό και όχι πλέον έξω όπως όλα τα προηγούμενα χρόνια. Οπότε λοιπόν αύριο με το καλό όλοι μαζί και πάλι να ανταμώσουμε και να δοξάσουμε τον Θεό και να ευχαριστήσουμε την Κυρία Θεοτόκου. Καλό βράδυ αδελφοί μου και